νεανικές διαδρομές με τους μαθητές και τις μαθήτριες της Ριζαρίου Εκκλησιαστικής Σχολής. Ταξίδια αναζήτησης για νέους προορισμούς. Καλοί μας φίλοι, οι μαθητές της Ριζαρίου Εκκλησιαστικής Σχολής, συνεχίζοντας το αφιέρωμα που κάνουν στον Οδυσσέα Ελίτη για τα 20 χρόνια από το θάνατό του, θα διαβάσουν σήμερα για εσάς επιλεγμένους στίχους και αποσπάσματα από το έργο του. Μαζί σας ο Κωνσταντίνος Φούντης και ο Νεκτάριος Χονδρογιάννης. Καλή σας ακρόαση. Ω νεότητα, πληρωμή του ήλιου, αιμάτινη στιγμή που αχρηστεύει το θάνατο. Ευθρείες 8, προσανατολισμοί 1940. 30 αιώνες και πλέον, ο άνθρωπος πασχίζει να βάλει τη μία λέξη κοντά στην άλλη, με τέτοιον τρόπο που η σκέψη να εξαναγκάζεται να παίρνει καινούργιες, αδοκίμαστες στροφές. Ιδού που για πρώτη φορά η λειτουργία αυτή σταμάτησε. Είμαστε πανέτοιμοι για τη βλακεία. Η ποίηση έγινε για να διορθώνει τα λάθη του Θεού ή εάν όχι τότε για να δείχνει πόσο λανθασμένα εμείς συλλάβαμε τη δωρεά Του. Μία από τις πιο μεγάλες ειδονές ενός συγγραφέα είναι ότι εκτίθεται ανεπανόρθωτα. Εάν δεν είναι κρυψίνους, ανάγνωθη μέτριος, ξέρει ότι θα κάνει τέχνη από τις αδυναμίες και από τα πάθη του. Πάει να πει, θα τις μετατρέψει σε αρετές. Ως ένα σημείο η ποίηση λύνει προβλήματα. Στο αμέσως υψηλότερο θέτει καινούρια. Στο ύψιστο τα έρει ως εκεί που πάβουν να αποτελούν προβλήματα. Η δουλεία δεν είναι μόνο υπόθεση δυνάστη και δυναστευόμενου. Είναι καρδιάς και συμφέροντος κακώς εννοουμένου, μέσα σε ένα και το ίδιο άτομο. Πήραμε τη φύση για φύση και απαξιούμε να την ατενίσουμε, μπας και μας εκλάβουν για τουρίστες. Αναφορά στον Ανδρέα Εμπειρίκο, 1979. Μακριά χτυπούν καμπάνες από κρίσταλο. Αύριο, αύριο, αύριο το Πάσχα του Θεού. Άσμα ηρωικό και πένθυμο για τον χαμένο ανθιπολογαγό της Αλβανίας
25-1945. Έλληνα σημαίνει να αισθάνεσαι και να αντιδράς κατά έναν ορισμένο τρόπο. Τίποτε άλλο. Είναι μια λειτουργία που έχει άμεση σχέση με το δράμα του σκότους και του φωτός, που παίζουμε όλοι μας εδώ, σε αυτή τη γωνιά της υδρογείου. Αν είναι κανείς μικρός ή μεγάλος, γεννημένος εδώ ή εκεί, με σημασία εθνική ή πανανθρώπινη, αυτό είναι ένα άλλο εντελώς ζήτημα. Γιάννης Τσαρούχης, 1964, ανοιχτά χαρτιά. Ενώ η αθωότητα ξεντύνεται το τελευταίο της ψέμα, γλυκιά περιπέτεια, γλυκιά η ζωή, δεύτερη φύση, προσανατολισμοί 1940. Με την πρώτη σταγόνα της βροχής σκοτώθηκε το καλοκαίρι. Ελένη, προσανατολισμοί 1940. Όλα τα κυπαρίσια δείχνουνε μεσάνυχτα. Όλα τα δάχτυλα σιωπή. 7 νυχτερινά επτάστιχα. Προσανατολισμοί 1940. Έχτρα στα μάτια, κοίταξέ με. Βγαίνω με τα δικά σου τάρματα. Η καλοσύνη εδώ που βρέθηκε μέσα στις λυκοποριές πρέπει να έχει μπαρούτι στο σελάχι της και να δαγκάνει κάμες. Η καλοσύνη στις λυκοποριές 1 τετράδιο 1947. Ό,τι αγαπώ γεννιέται αδιάκοπα. Ό,τι αγαπώ βρίσκεται στην αρχή του πάντα. Πάμε μαζί και μας λιθοβολούν και ας μας φωνάζουν αεροβάτες. Φίλε μου, όσοι δεν ένιωσαν ποτέ με τι σίδερο, με τι πέτρες, τι αίμα, τι φωτιά χτίζουμε, ονειρευόμαστε και τραγουδάμε. Ήλιος ο πρώτος, ποίηματα. Έχεις μία γεύση τρικυμία στα χείλη. Μα πού γύριζες ολημερής στη σκληρή ρέμβη της πέτρας και της θάλασσας. Η Μαρίνα των Βράχων, προσανατολισμοί 1940. Τίποτε δεν έμαθες από αυτά που γεννήθηκαν.
και από αυτά που πεθάνανε κάτω από τους πόθους. Κέρδισες την εμπιστοσύνη της ζωής που δεν σε δάμασε και συνεχίζεις το όνειρο. Τι να πούν τα πράγματα και ποια να σε περιφρονήσουν. Μην παίζεις πια. Ρίξε τον άσο της φωτιάς. Άνοιξε την ανθρώπινη γεωγραφία. Η συναυλία των Ιακίνθων, 27 προσανατολισμοί 1940. Πέστε μου, αυτή που ανοίγει τα φτερά στο στήθος των πραγμάτων, στο στήθος των βαθιών ονείρων μας, είναι η τριλή ροδιά. Η τριλή ροδιά, προσανατολισμοί 1940. Ο καημός του θανάτου τόσο με πυρπόλησε, που η λάμψη μου επέστρεψε στον ήλιο. Κείνος με πέμπει τώρα μέσα στην τέλεια σύνταξη της πέτρας και του αιθέρος. Λοιπόν, αυτός που γύρευα είμαι. Όλινό καλοκαίρι, συνετό φθινόπορο, χειμώνα ελάχιστε. Η ζωή καταβάλει τον οβολό του φύλου της ελιάς και στη νύχτα μέσα των αφρόνων, με ένα μικρό τριζόνι κατακυρώνει πάλι το νόμιμο του ανέλπιστου. Λακωνικών, 6 και 1 τύψεις για τον ουρανό, 1960 ποίηματα. Σαν να μην κάτεχα, ο αγράμματος, πως είναι εκεί ακριβώς, μέσα στην άκρα σιγαλιά, που ακούγονται οι πιο αποτρόπαιοι κρότοι. Ο αγράμματος και η ωραία, 6 και 1 τύψεις για τον ουρανό, 1960 ποίηματα. Κι όμως, από το τι είναι στο τι μπορεί να είναι, περνάς μια γέφυρα που σε πάει ούτε λίγο ούτε πολύ από την κόλαση στον παράδεισο. Και το πιο παράξενο, έναν παράδεισο φτιαγμένον από τα ίδια υλικά που είναι φτιαγμένη ακριβώς και η κόλαση. Δεν είναι παρά η αντίληψη για την διάταξη των υλικών που διαφέρει. Ας την φανταστεί κανένας επάνω στην αρχιτεκτονική της ηθικής και των αισθημάτων για να καταλάβει. Αλλά που είναι αρκετή ωστόσο για να προσδιορίσει την απροσμέτρητη διαφορά. Εάν η πραγματικότητα που την διαμορφώνουν με το ήμιση του δυναμικού των αισθήσεων και των αισθημάτων τους οι άνθρωποι δεν επιτρέπει για την ώρα και ίσως δεν επιτρέψει ποτέ την άλλη αρχιτεκτονική ή αλλιώς την επαναστατική ανασύνθεση, το πνεύμα μένει ελεύθερο και για την αντίληψή μου παραμένει το μόνο που μπορεί να την αναλάβει. Αλλά με τις ξόβεργες μπορεί να πιάνεις πουλιά, δεν πιάνεις ποτέ το κελαειδιτό τους. Χρειάζεται η άλλη βέργα, της μαγείας, και ποιος μπορεί να την κατασκευάσει αν δεν του έχει από μιας αρχής δοθεί. Η αλήθεια βγαίνει χυτή, σαν το νιόκοπο άγαλμα, μόνον μέσα από τα καθάρια νερά της μοναξιάς, και η μοναξιά της πένας είναι από τις πιο μεγάλες. Μία κατεψυγμένη αλήθεια για την Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, είναι η ιστορία της, όπως την ερμηνεύουν οι επίσημοι Έλληνες.
Μια άλλη κατεψυγμένη επίσης είναι η ιστορία της, όπως την παρουσιάζουν οι Ευρωπαίοι. Η ζωντανή αλήθεια, πιστεύω, βρίσκεται πάλι στην ιστορία της, όπως την ανακαλύπτεις να αναδύεται μέσα σου από την προσωπική σου εμπειρία και που τα γεγονότα ή τα μνημεία της τέχνης απλά και μόνο την υπομνηματίζουν και την εικονογραφούν. Να γιατί γράφω. Γιατί η ποίηση αρχίζει από εκεί που την τελευταία λέξη δεν την έχει ο θάνατος. Πρώτα-πρώτα, 7 ανοιχτά χαρτιά. Βλέπεις, είπε, είναι οι άλλοι και δεν γίνεται αυτή χωρίς εσένα και δεν γίνεται με αυτούς χωρίς εσύ. Βλέπεις, είπε, είναι οι άλλοι και ανάγκη πάσα να τους αντικρίσεις. Η μορφή σου, αν θέλεις, ανεξάλληπτη να είναι και να μείνει αυτή. Ο καθής και τα όπλα του, είπα. Στα στενά τα ρόδια μου θα ανοίξω, στα στενά φρουρούς του ζέφυρους θα στήσω. Τα φιλιά τα παλιά θα πωλήσω που η λαχτάρα μου άγιασε. Λύνει αέρα στα στοιχεία και βροντί προσβάλλει τα βουνά. Μοίρα των αθώων είσαι η δική μου μοίρα. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου στις αμμουδιές του ομήρου. Ένα το χελιδόνι και άνοιξε ακριβή. Για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Θέλει νεκροί χιλιάδες να είναι στους τροχούς. Θέλει και οι ζωντανοί να δίνουν το αίμα τους. Θεέ μου πρωτομάστορα, με έκτισες μες στα βουνά. Θεέ μου πρωτομάστορα, με έκλεισες μες στη θάλασσα. Τα θεμέλια μου στα βουνά και τα βουνά σηκώνουν οι λαοί στον ώμο τους και πάνω τους η μνήμη καίει άκαυτη βάτος. Πάντα περνάς στη φωτιά για να φτάσεις στη λάμψη. Της δικαιοσύνης ήλια νοητέ και μερσίνης ή δοξαστική. Μη παρακαλώ σας, μη λησμονάτε τη χώρα μου. Και των ανθρώπων η φρόνηση έκλεισε τα σύνορα. Τύχησε τις πλευρές του κόσμου και από το μέρος του ουρανού σήκωσε τις 9 επάλξεις και στην πλάκα επάνω του βωμού σφαγίασε το σώμα. Τους φρουρούς πολλούς έστησε στις εξόδους. Όπου και να θολώνει ο νου σας, μνημονεύεται Διονύσιο Σολομό και μνημονεύεται Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Της αγάπης αίματα με πορφύρωσαν και χαρές ανίδωτες με σκιάσανε. Οξυδώθηκα μες στην νοτιά των ανθρώπων. Μακρινή μητέρα, ρόδο μου αμάραντο. Αμαρτία μου να είχα κι εγώ μια αγάπη. Των φωνιάδων το αίμα με φως ξεπληρώνω. Το άξιον εστί, 1959 ποίηματα.
Μια φορά στα 1000 χρόνια του πελάγου τα τελώνια, μες στα σκοτεινά τα φύκια, μες στα πράσινα χαλίκια. Το φυτεύουνε και βγαίνει, πριν ο ήλιος ανατείλει, το μαγεύουνε και βγαίνει, το θαλασσινό τριφύλι. Κι όποιος το βρει δεν πεθαίνει. Μια φορά στα 1000 χρόνια, και λαεδούν αλλιώς τα ειδόνια. Δε γελάνε, μήτε κλαίνε, μόνο λένε, μόνο λένε. Μια φορά στα 1000 χρόνια γίνεται η αγάπη αιώνια. Να έχει τύχη, να έχει τύχη και η χρονιά σου να πετύχει. Και από του ουρανού τα μέρη την αγάπη να σου φέρει. Το θαλασσινό τριφύλι, ταρό του έρωτα, 1972 ποίηματα. Έχω δει πολλά και η γη μέσα από το νου μου φαίνεται ωραιότερη. Το μονόγραμμα 1971. Βαπόρι στολισμένο βγαίνει στα βουνά και αρχίζει τις μανούβρες, βήρα μάινα. Την άγκυρα φουντάρι στις κουκουναριές φορτώνει φρέσκο αέρα και από τις δυο μεριές. Είναι από μαύρη πέτρα και είναι απόνηρο και έχει λοστρόμο αθώο ναύτη πονηρό. Από τα βάθη φτάνει τους παλιούς καιρούς, βάσανα ξεφορτώνει και αναστερναγμούς. Έλα Χριστέ και Κύριε, λέω και απορώ, τέτοιο τρελό βαπόρι, τρελοβάπορο. Χρόνος μας ταξιδεύει, δεν βουλιάξαμε, 1000 καπεταναίους τους αλλάξαμε. Κατακλυσμούς ποτέ δεν λογαριάσαμε, μπήκαμε μες στα όλα και περάσαμε. Και έχουμε στο κατάρτι μας βιγλάτορα, παντοτινό τον ήλιο τον ηλιάτορα. Το τρελοβάπορο, ο ήλιος ο ηλιάτορας, 1971. Το ελάχιστο θέλησα και με τιμώρησαν με το πολύ. Το φωτόδεντρο 3. Το φωτόδεντρο και η 14η ομορφιά, 1971. Τόσο δύσκολο, μα τόσο δύσκολο να αφήσεις την εποχή σου να σε σφραγίσει χωρίς να σε παραχαράξει. Από εκεί και πέρα μπορούμε να πούμε ότι η θέση του ήλιου μέσα στον ηθικό κόσμο παίζει τον ίδιο ρόλο που παίζει και μέσα στη φύση των πραγμάτων. Αλλά είναι μία κόψη του ηθικού και του πραγματικού κόσμου ο ποιητής. Το μέρος του σκότους που εξουδετερώνεται μέσα του από τη συνείδηση, προσμετράται σε φως που επαναστρέφεται ξανά επάνω του για να κάνει ολοένα πιο καθαρό το είδωλό του, το είδωλο του ανθρώπου. Αν υπάρχει μία ανθρωπιστική άποψη για την αποστολή της τέχνης, μόνον έτσι πιστεύω μπορεί να νοηθεί. Σαν μια λειτουργία αόρατη και πανομοιότυπη του μηχανισμού που ονομάζουμε δικαιοσύνη, και δεν μιλώ φυσικά για τη δικαιοσύνη των δικαστηρίων, αλλά για την άλλη που συντελείται αργά και το ίδιο επώδυνα μέσα στις διδασκαλίες των μεγάλων ταγών της ανθρωπότητας, μέσα στους πολιτικούς αγώνες για την κοινωνική απελευθέρωση, μέσα στα πιο υψηλά ποιητικά επιτεύγματα. Από μια τόσο μεγάλη προσπάθεια, οι σταγόνες στο φως πέφτουν αργά κάθε τόσο μέσα στη μεγάλη νύχτα της ψυχής, όπως οι σταγόνες στο λεμόνι μέσα στο μολυσμένο νερό. Η ποίηση είναι το άλλο πρόσωπο της υπερηφάνειας. Το χρονικό μιας δεκαετίας, ανοιχτά χαρτιά, 1974. Λέω, και αυτό θα έρθει, και τ' άλλο θα περάσει. Πολύ δεν θέλει ο κόσμος. Ένα κάτι, ελάχιστο. Σαν τη στραβοτιμονιά πριν από το δυστύχημα. Όμως, ακριβώς προς την αντίθετη κατεύθυνση. Αρκετά λατρέψαμε τον κίνδυνο και είναι καιρός να μας το ανταποδώσει.
Καλοί μας φίλοι, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν και σήμερα στην παρέα μας. Ελπίζουμε τα λόγια του ποιητή να σας άγγιξαν τόσο βαθιά όσο και εμάς και να ομόρφιναν το απόγευμά σας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά. Έως τότε, να είστε όλοι καλά. Νεανικές διαδρομές Με τους μαθητές και τις μαθήτριες της Ριζαρίου Εκκλησιαστικής Σχολής. Ταξίδια αναζήτησης για νέους προορισμούς.